Αγαπητοί συντοπίτες και συντοπίτισσες, σας καλωσορίζουμε σήμερα στα εγγένεια του εκλογικού μας κέντρου, του εκλογικού κέντρου του συνδυασμού «Αλλάζουμε την Αλμοπία», ενός συνδυασμού που προήλθε μέσα από τις ανάγκες της κοινωνίας της Αριδαίας και της Αλμοπίας, από τις ανάγκες της νεολαίας, ενός συνδυασμού που εκπροσωπεί τη μάχη του καινούργιου, του ικανού, του άφθαρτου απέναντι στο παλιό, το γνωστό και το απαξιωμένο, που εκπροσωπεί τα ενεργότερα τμήματα της κοινωνίας της Αλμοπίας, όλους τους συμπολίτες μας που ζητούν ρεαλιστικές προτάσεις και δρόμους ή νέους δρόμους για τον τόπο τους, αλλά και όλους αυτούς που θέλουν να διαμαρτυρηθούν για τη μιζέρια και την υποβάθμιση που καταδίκασαν την Αλμοπία, τόσο οι κεντρικές πολιτικές σκληρής λιτότητας που εφαρμόζονται, όσο και οι δημοτικές αρχές των τελευταίων χρόνων. Η μαζική παρουσία σας εδώ σήμερα, όπως και η ανταπόκριση των συμπολιτών μας στις καθημερινές επισκέψεις μας στις τοπικές κοινότητες, μας γεμίζει με αισιοδοξία, μας δίνει δύναμη να δώσουμε όλοι μαζί το καλύτερό μας σε αυτό, στη μάχη για να αλλάξουμε την Αλμοπία. Ο συνδυασμός μας «Αλλάζουμε την Αλμοπία» είναι ο μόνος συνδυασμός που από την αρχή της προεκλογικής περίοδου ανέπτυξε το πρόγραμμά του, τις απόψεις του, τις σκέψεις του, τις προτάσεις του για όλα τα βασικά προβλήματα της Αλμοπίας. Μιλήσαμε ως τώρα σε 5 συνεντεύξεις, 2 γενικές και 3 θεματικές, μαζί με τη σημερινή που θα ακολουθήσει, που θα αφορά το πώς ο Δήμος μπορεί να βοηθήσει τον αγροτικό και κτηνοτροφικό κόσμο της Αλμοπίας με συγκεκριμένο τρόπο. Θα ακολουθήσουν άλλες 2 θεματικές και 2 γενικές. Σε πλήρη αντίθεση βέβαια με τους βασικούς αντιπάλους μας που δεν άνοιξαν το στόμα τους, δεν άκουσε ο πολίτης της Αλμοπίας τη χρειά της φωνής τους, πόσο μάλλον επεξεργασμένες προτάσεις. Θα κάνουν τώρα στο τέλος καμιά αντιγραφή προγράμματος, χωρίς οι ίδιοι πιθανά να καταλαβαίνουν τι διαβάζουν, και θα ζητήσουν να ψηφιστούν. Αναρωτιέμαι γιατί. Για να αποδείξει ο ένας τον άλλον ποιος έχει καλύτερο μηχανισμό να μαζεύει σόγια στα χωριά και πιο πολλούς βουλευτές για να τον βοηθούν. Ποιος μπορεί να εκβιάζει και να πιέζει καλύτερα με δίμηνα, πεντάμηνα κλπ. Εκμεταλλευόμενος τη μεγάλη ανάγκη για δουλειά ή την πληρωμή συμβάσεων για να βάζει τοπικούς υποψηφίους για να ψηφιστούν από τον αδελφό, τον ξάδελφο ή τον κουμπάρο τους, και να χρησιμοποιούν τους ανθρώπους αυτούς σαν νεροκουβαλιτές για να καταλάβουν κάποιοι τις θεσούλες και τους μισθούς που ήδη έχουν προκανονίσει. Γιατί μόνο αυτό είναι, μόνο αυτό επιδιώκουν. Αλλιώς κάτι θα έλεγα. Κάπως θα ήθελαν να κερδίσουν κάποιους με το τι θα κάνουν. Ονομάσαμε, αγαπητοί φίλοι, το συνδυασμό μας «Αλλάζουμε την Αλμοπία». Όπως προκύπτει και από το ίδιο το όνομα, στόχος μας είναι η αλλαγή στην Αλμοπία. Και όταν λέμε αλλαγή, τι εννοούμε? Πρώτα, την αλλαγή του πολιτικού προσωπικού των τελευταίων 15-20 ετών. Ένα προσωπικό που έδωσε ό,τι ήταν να δώσει, έφτασε στα όρια του, η αναπαραγωγή του πλέον αναπαράγει μόνο την μιζέρια και την υποβάθμιση. Απαιτείται να διαχειριστούν τις δημοτικές υποθέσεις άνθρωποι ικανοί, νέοι στη δημοτική διαχείριση, άφθαρτοι, που να μπορέσουν να ανεβάσουν το πύχη της δημοτικής διαχείρισης πολύ ψηλότερο από ό,τι είναι, που δυστυχώς είναι πάρα πολύ χαμηλά. Να μπουν στη δημοτική διαχείριση οι επαγγελματίες, άνθρωποι που κατά τεκμήριο έχουν καλύτερη δυνατότητα διαχείρισης δύσκολων καταστάσεων. Οι άνθρωποι των συλλόγων, των πολιτιστικών, των αθλητικών, των επαγγελματικών συλλόγων, οι οποίοι έχουν αποδείξει τον εθελοντισμό τους. Οι αγρότες, οι κτηνοτρόφοι, οι δασεργάτες, οι άνεργοι, οι υπάλληλοι. Άνθρωποι που και θέλουν και μπορούν να ανοίξουν νέους δρόμους για την Αλμοπία. Στις εκλογές αυτές παρατηρούμε περίεργα πράγματα. Κάποιοι παράγοντες εντός εισαγωγικών του παρελθόντος να περιφέρονται από συνδυασμό σε συνδυασμό και από εκεί σε άλλο συνδυασμό. Προφανώς όχι για το καλό της Αλμοπίας, αλλά μήπως εξασφαλίσουν κάποια θέση, κάποιο μισθό, μήπως διατηρηθούν με έναν τρόπο στη δημοτική διαχείριση. Κάποιοι που έχουν αναγάγει την κολοτούμπα στο εθνικό σπόρο. Οι παράγοντες αυτοί ήταν συνομιλητές, έκαναν αδιαφανείς συναλλαγές και παζάρια μόνο με αντιπάλους μας συνδυασμούς. Παίζοντας το γνωστό εδώ παπάς, εκεί παπάς, που είναι ο παπάς, συγγνώμη πάντα, τελικά κατέληξαν σε κάποιον από αυτούς τους συνδυασμούς με βάση προφανώς που έκαναν καλύτερα τη δουλειά τους. Εμείς δεν γίναμε και δεν έχουμε καμία πρόθεση να γίνουμε σε καλή μία περίπτωση συνομιλητές, πόσο μάλλον να κάνουμε την οποιαδήποτε συναλλαγή με το παλιό, το φθαρμένο και το απαξιωμένο.
Αντίθετα, θα βοηθήσουμε, θα συμβάλλουμε με όλες μας τις δυνάμεις στην ταχύτερη απόσυρσή του, στη μόνιμη τοποθέτησή του στο χρονοτούλαπο της τοπικής πολιτικής μας ιστορίας. Δεύτερον, αλλαγή στο χαρακτήρα του Δήμου. Θέλουμε έναν διεκδικητικό Δήμο απέναντι στις πολιτικές που επιδιώκουν να καταστήσουν την κοινωνία και την τοπική αυτοδιοίκηση κλινικά νεκρή, αλλά και απέναντι σε ό,τι υποβαθμίζει τη ζωή και την καθημερινότητα του πολίτη. Διεκδικητικό χαρακτήρα που ποτέ δυστυχώς δεν είχε ο Δήμος, ακόμα και σε πολύ ακραίες καταστάσεις, όπως ήταν όταν έφευγαν σειρά υπηρεσιών από την περιοχή που εξυπηρετούσαν καθημερινά τον πολίτη, χωρίς να ανοίξει ο ρουθούνι, χωρίς κάποιος να φέρει ούτε μία αντίσταση, με αποτέλεσμα τη μεγάλη ταλαιπωρία όλων μας. Να προστατεύσει ο Δήμος μέσα στις συνθήκες ανθρωπιστικής κρίσης τα πιο ευαίσθητα τμήματα της τοπικής κοινωνίας με δομές κοινωνικής αλληλεγγύης. Να βοηθήσει τις κοινωνικές ομάδες που πλήττονται από την κρίση, τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους, τους επαγγελματίες με συγκεκριμένο τρόπο. Έχουμε κάνει συγκεκριμένες προγραμματικές προτάσεις στο πώς μπορεί ο Δήμος να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση και στην συνέντευξη που θα ακολουθήσει αμέσως μετά με τους δημοσιογράφους, αλλά μπορεί να παρασταθεί και όποιος επιθυμεί και να παρέμβει, θα αναλύσουμε το πώς ο Δήμος μπορεί συγκεκριμένα να βοηθήσει τον αγρότη και τον κτηνοτρόφο να αντιμετωπίσει κάποια από τα χρόνια προβλήματά του και να είναι δίπλα τους. Να προστατεύσει τις κοινωνικές δημοτικές δομές, τους παιδικούς σταθμούς, τα ΚΑΠΗ, το ΟΔΙΟ, τα ΚΔΑΠ, το βοήθεια στο σπίτι που εξυπηρετούν τους πολίτες, να μην κλείσουν ή να μην ιδιωτικοποιηθούν. Να αναδείξει τα μεγάλα συγκριτικά πλεονεκτήματα της αλμοπίας, την έφορη γη, τις πολύ μεγάλες δυνατότητες στην κτηνοτροφία, στην εκμετάλλευση του δασικού πλούτου, στον ήπιο αγροτουρισμό, το μοναδικό στην Ευρώπη, πιθανά και στον κόσμο, συνδυασμό θερμαλισμού και χιονοδρομίας, την γεωθερμία, τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τη θέση της αλμοπίας στο χάρτη ανάμεσα στην ενδοχώρα και στις γειτονικές βαλκανικές χώρες, που μας δίνει πολύ μεγάλες δυνατότητες, γιατί αυτές οι χώρες είναι ενδυνάμει αγορές των αγροτικών προϊόντων, του τουρισμού και του πολιτιστικού προϊόντος. Να εξασφαλίσει φτηνή άρδευση με την κατασκευή έργων συγκράτησης των επιφανειακών νερών. Να γίνει ρυθμιστική λιμνοδεξαμενή λυκοστόμους ως άντρας προμάχων, να αξιοποιηθεί η φυστάμενη λιμνοδεξαμενή των προμάχων, να γίνει ορθολογικότερη διαχείριση των λιμνοδεξαμενών του Βορεινού και του Νεοχωρίου, να μπει σε λειτουργία αυτή του Θεοδωρακίου που θέλει λίγα ακόμα για να μπει σε λειτουργία, να κατασκευαστεί κάτω από τον πρόδρομο για να μπορέσει να αρδευτεί με ελεύθερη ροή ο κάμπος από εκεί και κάτω, να γίνει εκβάθυνση και των μικρών λιμνών, του συστήματος μικρών λιμνών από τον Αρχάγγελο μέχρι τα λιβάδια για τον κάμπο του Αρχαγγέλου, να μπορούν να πηγαίνουν τα μηχανήματα του Δήμου όσο χρειάζεται στα χωριά για να λύνουν μεγάλα προβλήματα άρδευσης και αγροτικής οδοποιίας. Στον τουρισμό, να αντισταθεί ο Δήμος στην δραστική περικοπή των επιδομάτων λουτροθεραπείας, που μείωσε κατά 70% τις επισκέψεις ηλικιωμένων και ανθρώπων με ειδικές ανάγκες στη Λουτρόπολη. Να συγχρονιστεί με τις προσπάθειες των άλλων Λουτροπόλεων, αλλά και της κοινωνίας, για να μπορέσουν όχι μόνο να διευκολυνθούν οικονομικά, αλλά και οι ηλικιωμένοι και οι άνθρωποι με ειδικές ανάγκες να μην χάσουν αυτή τη δυνατότητα που είχαν. Ένα σύγχρονο υδροθεραπευτήριο στα Λουτρά, κοινωνικός έλεγχος στο χιονοδρομικό, να κατέβει χαμηλότερα κάτω από τα καλύβια του Γιαννακούλα με στόχο να διπλασιαστεί ο λειτουργικός του χρόνος. Σε πρώτη φάση κάποιες πίστες και αργότερα να επιδιωχθεί, να κατέβει στο σύνολό του, να μην ξεπουληθεί μαζί με 3.000 στρέμματα στο Παλαιό Άγιο Θανάσιο και 400 στρέμματα στη Λίμνη Βεγορίτιδα, όπως επιδιώκεται σε στρατηγικό επενδυτή, που βεβαίως είναι αδύνατο σε αυτές τις συνθήκες να βρεθεί, αλλά και να βρισκόταν, ήταν σε βάρος του ήπιου αγροτουρισμού. Γιατί θα δημιουργηθεί all-inclusive τουρισμός, με αποτέλεσμα ο ήπιος αγροτουρισμός, τα ξενοδοχεία και οι καταστάσεις εστίασης θα πάνε περίπατο, όπως συνέβη αλλού. Να δημιουργηθούν φτηνά τουριστικά πακέτα, με ένα managing καλό στα τουριστικά πρακτορία της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, των γειτονικών βαλκανικών χωρών, που να περιλαμβάνουν τα Λουτρά, το χιονοδρομικό, αλλά και τη γέφυρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, το κάστρο της Χρυσής, τον Αγιάννη στη Θηριόπετρα, το Καταράχτη στη Νότια, τα αρχαιολογικά ευρήματα στην Κωνσταντία και στον Πρόδρομο,
τις βυζαντινές εκκλησίες, την ωραία διαδρομή από τον Αρχάγγελο προς τα Λιβάδια, το μοναστήρι του Αρχαγγέλου και των Προμάχων. Σημαντικές τοποθεσίες που με έναν εξοραϊσμό μπορεί να γίνουν τουριστικοί προορισμοί και να μπορέσουν να βοηθήσουν στην ισόρροπη ανάπτυξη της Αλμοπίας. Να κινηθεί ο Δήμος προς την κατεύθυνση της αποκέντρωσης και της ενίσχυσης των τοπικών συμβουλίων, αντίθετα με τη λογική του Καλλικράτη που απομακρύνει την τοπική αυτοδιοίκηση από τον πολίτη. Να βρεθεί ο τρόπος ώστε ο πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου να μπορεί να διαχειριστεί τουλάχιστον τα χρήματα των έκτακτων δαπανών, να μην παρακαλάει για μικρά πράγματα τα οποία δεν γίνονται και απαξιώνουν τη Δημοτική Αρχή στα μάτια της κοινωνίας. Πριν από κάθε προϋπολογισμό του Δήμου, ό,τι προβλέπεται για τα χωριά, να γίνεται λαϊκή συνέλευση του χωριού, που να αποφασίζει το ίδιο για το τι να γίνει και να είναι δεσμευτική η απόφαση αυτή για το Δημοτικό Συμβούλιο. Να δοθεί δηλαδή προσοχή στα χωριά, ακόμη να δοθεί έμφαση στα ζητήματα πολιτισμού και αθλητισμού. Να αξιοποιηθεί η πλούσια πολυπολιτισμικότητα της Αλμοπίας, βοηθώντας τους συλλόγους στη δράση τους και αναδεικνύοντας και την παράδοση, αλλά και την άνοδο της ποιότητας του τουριστικού προϊόντος. Και βέβαια η ισόρροπη ανάπτυξη της Αλμοπίας. Να βγει η Ανατολική Αλμοπία από την απομόνωση. Κάναμε ιδιαίτερη συνέντευξη τύπου για το πώς μπορεί να συμβεί αυτό. Οι προτάσεις μας είναι διαθέσιμες, για να μην επεκταθώ τώρα, μπορείτε να τις δείτε και μέσα από τα blogs, αλλά και δημοσιευμένες στον τοπικό τύπο. Και το κυριότερο, να βάλει την καθημερινότητα του πολίτη στην πρώτη προτεραιότητα, να σταματήσει η εγκατάλειψη των χωριών, να δουλεύουν και τα 6 απορριμματοφόρα του Δήμου και όχι 1,5, ένα να δουλεύει και άλλο ένα να μπαίνει και να βγαίνει στα συνεργεία, για να ξεφύγουμε από την άθλια κατάσταση της καθαριότητας και στην αριστεία και στα χωριά. Να έχουν πετρέλαιο τα μηχανήματα του Δήμου, να μπορούν να κινηθούν ελεύθερα για να λύσουν προβλήματα άρδευσης και προβλήματα αγροτικής οδοποιίας. Να μπορούν να θερμανθούν οι μαθητές του οδείου, οι ηλικιωμένοι στο ΚΑΠΗ και τόσα άλλα. Όσον αφορά τη σημερινή Δημοτική Αρχή, ο κ. Σπασός και ο συνδυασμός του πραγματικά σίγουρα στα χέρια ψηλά στις δυσκολίες που παρουσιάστηκαν μπροστά τους, με τη μεγάλη επίθεση που δέχτηκε η τοπική αυτοδιοίκηση από τις αντικοινωνικές πολιτικές σκληρής λιτότητας που εφαρμόζουν. Μη έχοντας προγενέστερη εμπειρία από αντίστοιχες καταστάσεις στη ζωή τους, στη δουλειά τους, πολύ γρήγορα παραιτήθηκαν ουσιαστικά από κάθε δυνατότητα αντίστασης, απογοητεύτηκαν, κουράστηκαν, αποδεικνύοντας περίτρανα την παντελή αδυναμία τους για τη διαχείριση των δυσκολιών. Δεν κατάφεραν ούτε στο ελάχιστο να διαχειριστούν τους προμηθευτές που είχαν μείνει απλήρωτοι από τη διαχείριση των προηγούμενων δημοτικών διοικήσεων, κάποιοι των οποίων καταχρέωσαν βέβαια τον Δήμο, με αποτέλεσμα αυτοί να κινηθούν δικαστικά, να εκδοθούν δικαστικές αποφάσεις εναντίον του Δήμου και να χαθεί όλη η υπόθεση. Αντί να αποδεχθούν το χρέος και να κάνουν ρύθμιση με τους προμηθευτές για τη σταδιακή αποπληρωμή τους σε κάποια χρόνια με ένα ποσό ετησίως, φυσικά το ίδιο για όλους, χωρίς διακρίσεις στους πολιτικούς μας φίλους, επέτρεψαν, αν όχι παρότριναν τους προμηθευτές να κάνουν αγωγές εναντίον του Δήμου και να κερδίσουν και τόκους που πληρώνουν σήμερα οι πολίτες. Η αδυναμία τους να διαχειριστούν τους προμηθευτές προήλθε προφανώς από την μη αξιοπιστία αυτής της Δημοτικής Αρχής στα μάτια των προμηθευτών. Η δική μας δημοτική διαχείριση μετά τις εκλογές θα καταφέρει αυτό που η δημοτική διαχείριση του κ. Πασόη απέτυχε. Αποτέλεσμα της κατάστασης αυτής είναι όχι μόνο να χαθεί το αποθεματικό των έκτακτων δαπανών του Δήμου, αλλά να μην μπορούν να πληρωθούν τα στοιχειώδη. Τα συνεργεία συντήρηση των αυτοκινήτων, των απορριμματοφόρων, τα ανταλλακτικά, το πετρέλαιο και τα μηχανήματα του Δήμου. Στοιχειώδες ανάγκες. Η καθημερινότητα του πολίτη διαλύθηκε, τα χωριά εγκαταλείφθηκαν. Όλοι οι πολίτες έχουν μια εμπειρία από την απογοήτευση των δημοτικών συμβούλων της σημερινής Δημοτικής Αρχής. Οι παραιτήσεις από οργανισμούς, παραδείγματος χάρη 2 φορές από το Σύνδεσμο Καθαριότητας. Οι αποχωρήσεις συμβούλων και πολλά άλλα ήταν στην ημερήσια διάταξη. Ο ίδιος ο κύριος Δήμαρχος είναι γνωστό ότι έκανε αίτηση στην υπηρεσία που δούλευε στην ΔΟΗ να επανέλθει στη δουλειά του ως προϊστάμενος. Που αν είχε γίνει δεκτή αυτή η αίτησή του πριν από 4 μήνες, δεν θα είχαμε πλέον τον κύριο Πασόη Δήμαρχο, θα είχε αντικατασταθεί προφανώς από κάποιον άλλον από το συνδυασμό του. Πώς αυτοί οι άνθρωποι που ουσιαστικά παρατήθηκαν εδώ και καιρό διεκδικούν εκ νέου τη δημοτική διαχείριση είναι να απορεί κανείς. Καλούμε τους πολίτες της Αλμοπίας να τους απαλλάξουν από τη δυσκολία αυτή, να τους στείλουν στο σπίτι τους. Όσον αφορά τα χρέη του Δήμου, είναι γνωστό ότι μειώθηκαν με τα χρήματα που έδωσε το κράτος σε όλους τους καλλικρατικούς δήμους που είχαν ληξιπρόθεσμα χρέη κατά ένα μέρος, 3 εκατομμύρια ευρώ,
και από τα πάγια έσοδα του Δήμου ένα άλλο μέρος, το μεγαλύτερο. Και μένει ακόμα αρκετό χρέος για αποπληρωμή. Τα χρήματα που δόθηκαν από το κράτος για τα ληξιπρόθεσμα χρέη είναι γνωστό ότι δεν είναι χάρισμα. Ένα τμήμα είναι από τα χρήματα που χρωστούσε το δημόσιο προς το Δήμο και το ποσό που υπερβαίνει αυτό το ποσό είναι δάνειο, το οποίο ο Δήμος θα αποπληρώσει από οι επόμενες διοικήσεις. Είναι χαρακτηριστικό ότι όλους τους τελευταίους μήνες ο Δήμος δεν εισπράττει τα χρήματα από την ΚΑΠ κάθε μήνα, που είναι γύρω στους 40 με 50.000 ευρώ, διότι κρατιώνται για αυτό το ποσό μέχρι να λήξει ποιο είναι το χρέος του κράτους προς το Δήμο. Άρα δεν έβαλαν ούτε το δαχτυλάκι τους για να λυθεί αυτό το κομμάτι του χρέους. Βέβαια το δάνειο που λέω δεν αποφασίστηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έτσι, για να είναι όμως είναι μια μετάθεση χρέους, το οποίο από τη στιγμή που δεν θα έρθουν αυτά τα χρήματα στον προϋπολογισμό του Δήμου, αυτό σημαίνει ότι είναι μια μορφή δανείου. Τα υπόλοιπα χρήματα που πληρώθηκαν για τα χρέη, πληρώθηκαν τα πάγια έσοδα του Δήμου, με αποτέλεσμα να αδειάσουν τα ταμεία του Δήμου και να διαλυθεί η καθημερινότητα του πολίτη. Απαξιώθηκαν τα χωριά κτλ. Είναι τέτοια η αδυναμία διαχείρισης της σημερινής Δημοτικής Αρχής, που στην κατάσταση των ληξιπρόθεσμων που στάθηκε για πληρωμή στο κράτος, με τον τρόπο που αναφέρθηκε, δεν έβαλαν χρέη που αν είχαν μπει στη λίστα θα είχαν πληρωθεί και δεν θα ήταν ένας ακόμα βραχνάς του Δήμου, τουλάχιστον άμεσα. Ακόμα συναλλάχθηκαν με το παλιό και απαξιωμένο. Πήραν στις τάξεις τους ανθρώπους που οι ίδιοι τους απαξίωναν στο παρελθόν και ακόμα αυτοί που πήγαν πριν ένα μήνα μόλις μιλούσαν με τα χειρότερα λόγια για τη Δημοτική Αρχή. Στο μικρό υδροελεκτρικό των Λουτρών κινδυνεύουν να χαθούν οι άδειες με αποτέλεσμα να μην εισπράττει η δημοτική επιχείρηση 50 με 60.000 ευρώ ετησίως. Η ίδρυυση. Ένα πανάκριβο έργο στο οποίο έβαλε πολλά λεφτά η ΔΕΙΑ, ενώ τελείωσε δεν μπήκε σε λειτουργία. Και ενώ έχουν εντοπίσει κάποια πιθανά προβλήματα, δεν έκαναν τίποτα. Δεν ξεκίνησε ακόμη με ευθύνη τους η κατασκευή του αποχητευτικού της Αριδέας που έχει δημοπρατηθεί εδώ και ένα χρόνο. Δεν ξεκίνησε η κατασκευή του δευτέρου κυτάρου του Χιτά. Απαξιώθηκε με τα λάθη και τις παραλήψεις της Δημοτικής Αρχής στο πρώτο κύτταρο. Συντομεύτηκε αδικαιολόγητα ο χρόνος ζωής του. Δεν έγινε ποτέ περιβαλλοντική παρακολούθησή του. 2 με 3 φορές παρατήθηκε στο σύνολό του το Συμβούλιο του Συνδέσμου Καθαριότητας. Χαρακτηριστικό είναι ότι από τον περασμένο Απρίλιο έως και τον Νοέμβριο του περασμένου χρόνου δεν υπήρχε καν εργολάβος του Χιτά. Είχε κάνει πάυση πληρωμών, πάυση της δουλειάς του, παράνομα, ενώ δεν προβλέπεται από τη σύμβαση, με αποτέλεσμα η δημόσια υγεία να κινδυνεύει, το περιβάλλον να κινδυνεύει και ο Δήμος δεν έκανε απολύτως τίποτα, ούτε καν καταγγελία παρά τις πιέσεις μας και τις πιέσεις των υπηρεσιών που έβαλαν μία φορά πρόστιμο και τώρα εκκρεμεί ένα δεύτερο πρόστιμο προς το Χιτά, το οποίο θα πληρώσουν οι πολίτες. Όλοι έχουν παραιτηθεί από καιρό. Δεν έκανε τίποτα για τον πολιτισμό και τον αθλητισμό. Οι σύλλογοι αφέθηκαν στην τύχη τους. Απαξιώνεται και η υφιστάμενη πολιτιστική υποδομή, όπως το ανοιχτό θέατρο στο Δασάκι. Τα μηχανήματα του Δήμου πήγαιναν κάτι ώρες στα χωριά και ζητούσαν όλα τα χωριά τη συνεχή παρουσία τους, κυρίως πήγαιναν για εξυπηρετήσεις ημετέρων. Έκλεισαν παιδικούς σταθμούς, έχουν πλήρη απόσταση από τα προβλήματα του οδείου, οι ηλικιωμένοι έχουν αγωνία για το χώρο στέγασης του ΚΑΠΗ. Τα προβλήματα στα σχολεία δίνουν και παίρνουν. Το κέντρο υγείας συνεχώς υποβαθμίζεται και η αντίδραση ήταν χλιαρότατη. Πλήρωσαν κατά προτεραιότητα πολιτικούς τους φίλους, τους οποίους οι ίδιοι παρότριναν να κάνουν αγωγές στο Δήμο. Και μακρύς ακόμα κατάλογος που αποδεικνύει ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή σήκωσε τα χέρια και πολύ σωστά θα τελειώσει σε λίγες μέρες η δημοτική της διαχείριση. Θα μείνει στην τοπική πολιτική ιστορία ως η Δημοτική Αρχή που πέρασε και δεν ακούμπησε, που κατέβασε πολύ τον πύχη της δημοτικής διαχείρισης. Όσον αφορά το συνδυασμό του κ. Δημήτρη Μπίνου. Ο συνδυασμός αυτός είναι καθαρή συνέχεια του συνδυασμού του Χρήστου Μπίνου με άλλο μικρό όνομα. Συνδυασμός του Χρήστου Μπίνου που έκανε μια θητεία και έχασε με πάταγο. Στην αρχή έβαλαν κάποια νέα παιδιά για να δείξουν ένα διαφορετικό πρόσωπο και στο τέλος μπήκαν οι ίδιοι οι παλιοί του Χρήστου Μπίνου. Με την προσθήκη κάποιου που έκαναν, η αλήθεια είναι, θεαματικές κολοτούμπες για προσωπικό τους όφελος. Ο συνδυασμός του Δημήτρη Μπίνου είναι κομματικός συνδυασμός εκτός εποχής
που περιέχει το παλιό, το απαξιωμένο, που περιφερόταν από συνδυασμό σε συνδυασμό για να επιβιώσει. Περιέχει, προσέξτε αυτό, ότι απέμεινε από 3 δημάρχους και τμήμα αυτών που απέμεινε από άλλους 2. Αυτός είναι καινούριος συνδυασμός και ανεξάρτητος. Η παρουσία στα εγγένεια του εκλογικού κέντρου των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας και της κυρίας Ελίνας Βόζεμπεργκ αποδεικνύει περίτρανα την πλήρη κομματική στοίχηση αυτού του συνδυασμού, από τον οποίο δεν μπορεί να περιμένει τίποτα απολύτως η Αλμοπία. Δεν έχει παρουσιάσει κανένα πρόγραμμα. Θα κάνει στο τέλος κάποια αντιγραφή προγράμματος για να μπορέσει να πει κάτι χωρίς ουσιαστική κατανόηση, εμπειρία και γνώση για την υλοποίησή του. Αγαπητές συνδημότες και συνδημότισσα, η Αλμοπία αξίζει μια καλύτερη τύχη. Η Αλμοπία πρέπει να προχωρήσει, να ανεβεί ο πύχης, να ξεφύγει από τη μιζέρια και την υποβάθμιση, να εκπροσωπηθεί όπως της αξίζει και να διεκδικήσει. Μετά από 3,5 χαμένα χρόνια, να μην επιτρέψουμε να υπάρξουν άλλα 5 χαμένα χρόνια. Ο συνδυασμός μας αλλάζουμε την Αλμοπία θα δώσει προς αυτή την κατεύθυνση τον καλύτερό του εαυτό. Με πίστη στην νίκη, με πίστη στη νέα γενιά που σκέφτεται διαφορετικά, με πίστη στις δυνατότητες της Αλμοπίας θα νικήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.